Μένουμε στο μπάσκετ, ερχόμαστε όμως στα δικά μας. Με αφορμή την αναμόρφωση του γηπέδου μπάσκετ του ΤΕΦΑ, αθρίλητης καλαθοσφαίρισης μεταξύ τους και ο Παναγιώτης Γιαννάκης, είχαν την ευκαιρία να ξανασυντεθούν στο γήπεδο από όπου ξεκίνησαν εκατοντάδες αθλητές και προπονητές που έχουν γράψει δική τους ιστορία στο μπάσκετ. Οι θρύλοι της επιστήμης του μπάσκετ, οι ακαδημαϊκοί δάσκαλοι που ήταν πρώτοι πυλώνες ανάπτυξης του εθνικού μας σπορ, ξανάσμιξαν. Στο γηπεδάκι που αρχικά σαν φοιτητές μάτωναν τα πόδια τους, στο ίδιο που ανέδειξαν χιλιάδες νέους αθλητές και προπονητές. Να αγαπάμε τα παιδιά, να αγαπάμε πάρα πολύ τον αθλητισμό και νομίζω ότι πρέπει να πάρει και μια θέση που του αρμόζει ο αθλητισμός. Γιατί είτε το θέλουμε είτε όχι, είναι ότι καλύτερο μπορεί να προσφέρει στην νεολαία και όχι μόνο. Είναι η πρώτη σχολή που ιδρύθηκε στη χώρα και έκτοτε έχει προσφέρει σπουδαίο έργο, ερευνητικό και εκπαιδευτικό. Από εδώ έχουν αποβετήσει σπουδαίες προσωπικότητες του αθλητισμού, οι οποίες αποτελούν παράδειγμα για όλη την ελληνική κοινωνία. Η ευκαιρία για το Reunion ήταν η αναμόρφωση του γηπέδου με πρωτοβουλία του Τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού και της υποστήριξης της Πριτανίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Προσπαθούμε να συνεχίσουμε, προσπαθήσαμε να δείξουμε και στα παιδιά ποια είναι η ιστορία αυτού του αθλήματος και αυτού του γηπέδου. Συνδύαζα τη θεωρία στην πράξη. Στην πράξη σε υψηλό επίπεδο. Πάρα πολλοί αυτή τη στιγμή προπονητές, οι οποίοι είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο, έχουν περάσει μέσα από αυτή τη διαδικασία. Στην εκδήλωση των εγγενείων πήραν μέρος όχι μόνο οι φοιτητές αλλά και οι τιμόμενοι, με τον πρίτανη Γεράσιμο Σιάσο και τον Παναγιώτη Γιαννάκη να συμμετέχουν στο διαγωνισμό τριπώντων. Όλη τη ζωή μας, από το 1979 που μπήκα σαν καθηγητής, έφυγα το 9, περάσανε 4.500 φοιτητές από τα χέρια μου, γραμμένοι στα χαρτιά. Εκείνο που καμαρώνω είναι για τους φοιτητές μου και τις φοιτήτριές μου που είχα εδώ και παράγουν ένα καταπληκτικό έργο και σε εθνικές ομάδες. Οι ομότιμοι καθηγητές που τιμήθηκαν έχουν προσφέρει στην ακαδημαϊκή κοινότητα και περισσότερα από 50 συγγράμματα που αποτελούν μέσα διδασκαλίας για τους σύγχρονους φοιτητές.